Για μπροστά, ρε. Εγώ βλέπω τουλάχιστον, μαλάκα, εσύ δεν βλέπεις. Ούτε εγώ βλέπω. Γιατί δεν βλέπεις το αυτό? Γιατί οι ενοχλητικοί δεν βλέπουνε. Πώς σου φάνηκε? Κάταξε τον βρε ηλίθιε. Το πάτε μάλλον. Είσαι χαζός τότε, δεν γίνεται. Αφού βλέπει πράσινα. Άρα είσαι χαζός, αυτό λέμε. Λέμε το ίδιο. Για πάνω, πάμε. Εσύ πράσινα βλέπεις. Ναι. Σκατοβάζει. Δεν σε αναγκάζει να βάζεις εδώ. Εντάξει. Θέλω βαθμολογίες για την κόλληση. Κάτσε τώρα, είναι ακόμα αρχή. Εγώ πάλι δεν βλέπω. Θα κάνω relocation. Πράσινα, τα βλέπεις. Λίγο. Μαλάκα. Εγώ όμως βλέπω. Μέσα από το iPhone. Δεν κάνω πλάκα, έλα να δεις από εδώ. Αυτό είναι μπροστά. Βλέπεις και δεν βάλεις κάτι. Αν βλέπεις την οθόνη, έτσι. Η κυρία μιλάει. Ναι, με το χαλάσω. Σου κάνει λίγο παραπάνω. Νομίζω ότι βάζει πολύ νομοκρασία. Αυτό είναι που κάνω. Εδώ δεν την είχαμε κλείσει καλά τη σωλήνα. Πάω τα αρχίδια μου. 1-0. Έλεγε μια τελευταία από εδώ. Να καβλαντήσουμε. Βλέπεις εσύ από μέσα. Πώς βλέπω. Πιο καλά από όλους βλέπω, έγχρωμα. Μα θέλω Όχι να πράσινο. πες βίντεο. Έλα. Θέλω να πες και βίντεο. Όχι για τρελός σου. Απλά αύριο εγώ να βγω στο Facebook. Τι εννοείται. Στο Facebook. Τελείωσε. Αισθησιακά. Στράβωσε, βρε κάτι. Κι εγώ στραβώθηκα, τα δουλεύω, ωραία. Το μαλάκα παίρνεις, Και τώρα θέλει καθάρισμα το μουνέλιο. Και λίγο plastic steel. Και λίγο plastic steel. Τι είναι τούτς. Τι είναι τούτς. Μία μαλακιά όπως είναι η κόλληση, δύο συστατικό. Δεν τα λες εμένα για να κρατήσει, Απλώς γίνεται με... Όχι, για να κλείσει τρύπες. Μία δήλωση από το Μάστορα. Άρα δεν βλέπεις εδώ, τα πάντα όλα κολλάμε.
Είμαστε πολύ κολλητικοί. Μαλάκα, έτσι ήταν η εισαγωγή μου. Έτσι θα είναι. Η εισαγωγή σου έτσι θα είναι, όπως είναι εδώ. Χειρότερη. Αχ, μαλάκα, έχει ξενερώσει ο άλλος. Βάλει λίγο νερό μου, πως τρύπες έχει. Θα δεις τώρα. Μ' αρέσει. Έτσι ρε μουνιά. Πόσες τρύπες. Έτσι ρε μουνέλια. Να το καθαρίσουμε ρε. Ναι, όχι, να δούμε ρε μουνιά. Να δούμε πώς θα φέρνει η κόλληση ρε αρχίδια. Είστε μουνέλια εσείς τώρα. Ξέρω τι άνθρωποι είστε. Α, το γαντάκι μου θέλω το αισθησιακό το δεξί. Εκεί. Αυτός είσαι. Μ' αρέσει. Πολύ fabrication ρε παιδί μου. Ναι, αλλά πρόσεξε, για να καθαρίζεις τις κόλλες πρέπει να πάρεις τέτοιο τρόπο. Έχω ρε. Και σαπούνια ρε μαλάκα. Εντάξει, τώρα είπαμε να δούμε πώς θα φαίνεται. Συγγνώμη, φίλε μου, Όταν φτιάξουμε την εισαγωγή σου θα γίνει σε το έχω άλλο. υποτιμήσει. Πάρε Σε με έχω υποτιμήσει. τηλέφωνο. Όχι, άδικα σε έχω υποτιμήσει. Ξέρεις που έχεις έρθει ρε μαλάκα. Χωρίς ετοιμασία για γόνιασμα. Δεν σ' αρέσει ρε μαλάκα η κόλληση. Εδώ. Είναι ωραίος φίλε. Σε σένα θα τη γωνιάσουμε κιόλας. Εδώ πέρα ήταν έτσι για ένα ντέμ. Δεν την ετοίμασε τη σωλήνα. Ας το στραβοκόψιμο, δεν την ετοιμάσαμε τη σωλήνα. Δηλαδή, Όταν θα φτιάξουμε την εισαγωγή σου θα δεις. τι θα κάνει, θα κάνεις γωνία εδώ στην άκρη. Θα δεις. Μπορείς να μην κοντράρεις. Σ' αρέσει έστω και λίγο αυτό εδώ. Ναι ρε μαλάκα, δεν χρειάζομαι κάτι παραπάνω. Δεν νομίζω ότι θέλει κάτι παραπάνω. Εγώ πάντως με το κολλητήρι μπορώ να κάνω καλύτερα. Με το καλάι, με το καλάι. Με το καλάι. Με το καλά,